Παναγία. Ρε κεράτα, τι μου κάνει σήμερα η Παναγία σου, ξέρεις? Ξέρεις ρε κεράτα, κι αν την παρακάλαγες δεν σ' ακούει τόσο ρε πολύ όσο ακούει το πούστη το Γιωργάκη. Εμένα τη Ζήλια δεν θα μου τη βάλεις. Χαίρομαι να ακούει το Γιωργάκη και εγώ θα προσευχηθώ και θα παρακαλέσω τον Γιώργο να προσευχηθεί για μένα. Να φύγει από εκεί. Δεν με νοιάζει. Εμένα δεν θα μου αναπτύξεις τη Ζήλια γιατί δεν υπάρχεις μέσα μου εσύ. Κερατά, κερατά. Δεν με δελεάζεις με τον εγωισμό ότι ο Γιωργάκης είναι ανώτερος. Χαίρομαι να είναι ανώτερος και να γίνει πιο ανώτερος από μένα. Χαίρομαι. Και τώρα, Να. και τώρα, Τι ο έχεις? άλλος που σας έβαλα και παραξηγηθήκατε. Μάλιστα. Γελάς. Εγώ Και θα σου γονατίσω. βλαστήμια για το Χριστό σου και την Παναγία σου. Εγώ Θυμάσαι. δεν με βλαστήμαγε, δεν βλαστήμαγε. Επειδή είχε καλό πνεύμα μέσα του και αυτός τα ίδια με σένα έχει. Λοιπόν, Όχι. Όχι. όπου ακούω και βρίζουν, Τη Ζήλια προσεύχομαι. και την κακία την είχε τη δικιά μου. Αλλά όχι όμως, ότι είμαστε και μέσα. Καλά. Άμα τον κατευθύνεις απ' έξω, δεν χρειάζεται να μπεις μέσα. Τη δουλειά σου την κάνεις. Αλλά όπου εγώ και βλέπω και βρίζουν τα αυτιά, εκείνη τη στιγμή προσεύχομαι και δοξάζω τον Κύριό μου. Εσύ δεν έχεις θέση σε αυτόν τον χώρο παρά μόνο λίγο καιρό ακόμα και αυτό επειδή το θέλει ο Κύριος μου, ο Ιησούς Χριστός. Ποια Κυριακή σηκώθηκες να πας στην εκκλησία και σου πήρα το πινέλο και σου ράβισα τα μάτια? Και τι όνειρα σου είχα βάλει, Η θυμάσαι? εκκλησία του Κυρίου μου είναι μέσα στην καρδιά μου και όχι στις πέτρες. Η εκκλησία είναι μέσα εδώ. Πούστη θα σε σκίσω. Πούστη θα σε σκίσω. Γιατί θα με σκίσεις? Πούστη θα σε σκίσω. Με τι δύναμη εσύ θα μπορέσεις εμένα εσύ να κουμπίσεις που έχω μες στην καρδιά μου τον Χριστό? Πας να μου διελύσεις εμένα τον εγωισμό. Δεν υπάρχει σε μένα αυτός. Μόνο η αγάπη του Ρε Χριστού. κερατά, δεν έχεις εγωισμό. Όχι, Δεν έχεις εγωισμό. όχι. Που έβαζα τους φίλους μου και σε κατηγοράγανε. Και εγώ τους συγχωρούσα. Τους συγχωρούσες ρε, Ναι. γιατί πήγες να δώσεις το λόγο? Τους συγχωρούσα. Πήγες να δώσεις το λόγο και τους έλεγες γιατί το είπες εσύ εκείνο? Από εγωισμό δεν πήγαινες? Για να τους δείξω την αλήθεια. Όχι για εγωισμό. Ο Κύριος μου ξέρει αν εγώ είμαι εγωιστής ή όχι. Μίλα. Για πες λοιπόν για τον Αντίχριστο. Πες για τις ταυτότητες. Πάτα, πάτα, πάτα. Για τις Ένα σου ταυτότητες. λέω, αφού κατόρθωσα και έκανα τη γυναίκα άντρα και τον άντρα γυναίκα, ξύρισα ρε τους παπάδες και τους έκανα λαϊκούς. Εγώ θα υπηρετώ τον Κύριό μου. Έκανα ρε μέχρι πολιτικό γάμο, μέχρι που κατόρθωσα και βγάλανε ταινία για πόρνο το Χριστό σου. Και δεν θα κατορθώσω ρε κερατά να ψηφίσουνε το νούμερο 666. Εσύ κάνεις τη δουλειά σου. Κάνεις τη δουλειά σου εσύ. Κάνεις τη δουλειά σου εσύ. Κοντά τα χέρια σου. Κοντά τα χέρια σου σατανά. Πάτα. Έχεις εξουσία και τα κάνεις αυτά. Έχεις εξουσία. Αυτό είναι το πρόσωπό σου. Αυτό είναι το πρόσωπό σου. Νομίζεις ότι εγώ θα σε αφήσω να κάνεις δουλειά μέχρι Σου λέω, και η ψυχή μου να βγει θα υπηρετώ τον Χριστό μου. τι πάτε στο Πατάπιο? Τις 9 του μηνός θα πάει στον Άγιο Πατάπιο. Όχι, εσύ να με ρευστούσε. Και εγώ να μην έρθω, θα προσευχηθώ και θα πας. Εγώ αύριο θα πάω στον Άγιο Απόστολο Ανδρέα και θα προσευχηθώ για τη Μαρία. Θα προσευχηθώ δυνατά. Εσύ δεν έχεις ζωή σε αυτόν τον κόσμο έως ότου ο Κύριος μου σε καταδικάσει τελείως. Είσαι μουρλός. Εγώ θα υπηρετώ τον Κύριο μου Είσαι και όπου εσύ πας και μολύνεις, Για το μουρλό παραστέκεις. εγώ θα πηγαίνω να βοηθάω και να τους βάζω στην εκκλησία. Όπου εσύ μολύνεις, εγώ θα τους δείχνω την αλήθεια.
Κι αν ο Κύριος μου Κοιτώ, κερατά. δεν δίνει δύναμη και ισχύ στα λόγια μου, μέχρι τώρα δεν θα είχα αποτέλεσμα. Πόσες φορές τα βάζω στο μυαλό σου. Τα τραγουδάκια που λέω, εκεί που βρίσκομαι και τραγουδάω, από εκεί μέσα βγάζω κόσμο, πόρνες, μυχούς, μιχαλίδες, ανώμαλους, και μπαίνουν στην εκκλησία του Χριστού και κοινωνούν και εξομολογούνται. Στην πορνεία με τα τραγουδάκια σου, πριν γνώρισεις ρε εμένα. Πριν γνώρισεις ρε εμένα. Εσένα δεν σε ξέρω. Ρε κερατά, ναι, αλλά είναι στη Μαρία και πετάχτηκα εγώ γιατί έκανες ένα καλό στη ζωή σου, ξεγολιάρι, και αυτό το καλό με πίεσε ρε κερατά, χωρίς να το θέλω η Παναγία σου. Ακού διάβολε, ότι καλό έχω κάνει ο Κύριος μου το ξέρει και όχι εσύ. Και τώρα ρε κερατά, και τώρα ρε κερατά, πας να μου κλέψεις τις ψυχούλες μου μέσα από την αγκαλίτσα μου. Εγώ δεν κλέβω ψυχές, ο Κύριος μου Αυτό ρε παίρνει. που κάνεις γαμημένε, Ο τι Κύριος μου παίρνει τις τώρα ψυχές. που κάνεις γαμημένε, τι είναι ξεκολλιάρι. Εγώ δείχνω στους ανθρώπους το Χριστό, ό,τι και να μου κάνεις τα περιμένω. Μωρή Θεούς εσένα μάνα, δεν σου πω ο παπάς δεν θα ξανακάνεις παράκληση να την ξαναπιάσει τη Μαρία. Εσύ μωρή γιατί το κάνεις αυτό και τη βγάζουν σε ταινία? Γιατί το κάνεις αυτό? Θα το πληρώσεις, θα το πληρώσεις μωρή. Εσένα όμως γιατί σε πειράζει? Αξιότιμε κύριε τίποτα. Εγώ θα βάλω την απιστία ότι τρελή είναι. Άχρωμε και άοσμε και άμορφε. Ρε μαλάκα, έχω πήγα και πήραξα το Χριστό σου ρε και θα αφήσω ρε εσάς. Χωρίς την εντολή. Δεν το φάει το διάολο, δεν είναι ούτε φασολάδες ούτε μακαρονάδες, είναι να κερδίζουμε ψυχές. Εσείς θυμόσατε, αλλά εμείς οι διάολοι ρε κερατά, ακόμα και στον ύπνο σου, δε πόσες φορές παρουσιάστηκα και σε έριξα ακόμα σε πορνεία στον ύπνο σου. Θυμάσαι, δεν αφήνω ρε τον άνθρωπο, γιατί πάει αυτή η Παναγία σου, γιατί τώρα ρε κερατά με βασανίζει τόσο για μια αμαρτία που έχω κάνει, και να μου δείχνει ρε το πρώτο μου σπίτι που ήμουνα κι εγώ ρε κερατά, άγγελος στους ουρανούς, και τώρα να το βλέπω από τον Άδη και να βλέπω το Στελιανό, το Μαξιμιανό. Γιατί ήσουν άγγελος με δύναμη. Και γιατί με κατάστρεψες? Ο Θεός φόρασε, εγώ όχι όμως. Και εσύ πίστευες στον Εωσφόρο. Ρε, επειδή δεν ήθελα να μπω στο μεγαλό στο μεταφόβου, μου έκανε αυτή τη θεούσικη δουλειά να με πάρει από το Θεό ρε και να με... Και ο Μιχαήλ και ο Γαβρίλ βρεθήκαν έξυπνοι και πονηροί, και τότε είπανε στο μεγάλο στο μεταφόβου και σταμάτησαν να πέφτουν τα γελάκια να γίνονται διαολάκια. Εγώ κακομοίρης δεν το ξέρα ρε κερατά να το πω. Το ξέρεις πονηρέ και αγάθα, δεν το ξέρεις. Τώρα θέλει ο Θεός σου να τον προσκυνήσω.